Καλησπέρα, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα νέο βίντεο και σήμερα δεν βρισκόμαστε στο σούπερ μάρκετ, βρισκόμαστε στο Mask Brothers, πιο πολύ το ξέρετε προφανώς. Επειδή έχω αρκετά μηνύματα από πολλούς όσον αφορά τα συμπληρώματα, τι συμπλήρωμα να πάρω, τι κάνει αυτό, τι κάνει τ' άλλο, γιατί να πάρω εκείνο, πότε να πάρω το άλλο. Ήρθαμε στο μαγαζί όπου έχει τα πάντα, όσοι έχετε έρθει ξέρετε. Και τι θα κάνουμε σήμερα? Άδειο, τίποτα. Τι θα κάνουμε στην ουσία σήμερα? Θα κάνουμε ένα πέρασμα από όλα τα ράφια. Δεν μπορούμε να τα εξηγήσουμε όλα γιατί θα κάνουμε κανένα 3ωρο βίντεο. Θα επιλέξουμε τα πιο βασικά συμπληρώματα που χρησιμοποιείται οι περισσότεροι και θεωρώ εγώ τα πιο σημαντικά, εν πάση περιπτώσει. Και όσο περνάμε από κάθε συμπλήρωμα, θα εξηγούμε και θα λέμε 2-3 λόγια για το τι κάνει το κάθε συμπλήρωμα, γιατί να το πάρεις, τι να προσέξεις, πότε να το πάρεις, για να έχουμε μια πιο καθαρή εικόνα για τα πιο βασικά συμπληρώματα. Πάμε με την πρωτεΐνη. Κοίτα, η αλήθεια είναι πως δεν είναι από τα πιο βασικά συμπληρώματα. Προφανώς μπορείς να καλύψεις την πρωτεΐνη σου χωρίς να πάρεις συμπλήρωμα. Αλλά κατά ψέματα, όλοι θα πάρουμε μια πρωτεΐνη, όσοι γυμναζόμαστε. Πρωτεΐνη. Λοιπόν, καταρχήν υπάρχουν πολλά είδη πρωτεΐνης. Υπάρχει η απλή whey που λέμε εδώ, η whey concentrate, δηλαδή η ορού γάλακτος. Υπάρχει η isolate. Τώρα εγώ τις δείχνω, ξέρεις, δεν δείχνω μάρκες, απλά δείχνω για να καταλαβαίνει ο κόσμος. Υπάρχει η isolate. Υπάρχει η hydro, κάπου την είδατε η hydro. Κάπου ήταν. Υπάρχει και η hydro, η υδρολιμένη που λέμε. Υπάρχει η πρωτεΐνη όγκου, αυτή η mass που λέμε. Και υπάρχει και η καζεΐνη, καζεΐνη εκεί πάνω. Εκεί πάνω. Δεν θα στη φέρω μια καζεΐνη κάτω? Όχι ρε, μην άγχωνεσαι. Και είναι και η καζεΐνη, οπότε μέχρι στιγμής έχουμε πει 5 είδες πρωτεΐνες. 5 ειδών πρωτεΐνες. Λοιπόν, πάμε να τις εξηγήσουμε μία-μία για να δούμε και τις διαφορές τους. Η πιο απλή πρωτεΐνη, whey, ορού γάλακτος. Η concentrate που λέμε, κάπως έτσι λέγεται. Καλά, αυτή είναι η γεύση που βγάζει. Αυτή ήταν η πρώτη μάρκα που είχα πάρει και στο γυμναστήριο. Το 17, ξέρω εγώ. Και είχα πάρει μια γεύση που είχε μέσα κάτι κομματάκια, σοκολάτα, στη γαμούσε. Λέγαμε ότι μαλάκα έχει την πρωτεΐνη τεινών, είναι η καλύτερη πρωτεΐνη. Anyway, λοιπόν, η ορού γάλακτος, η πιο απλή πρωτεΐνη, η πιο φθηνή μορφή πρωτεΐνης που θα βρεις. Το ποσοστό πρωτεΐνης στα 100 γραμμάρια κυμαίνεται από 70 μέχρι 75 γραμμάρια πρωτεΐνης. Δεν είναι πάρα πολύ ψηλό γιατί περιέχει και αρκετούς υδατάνθρακες και λιπαρά. Για έναν αρχάριο ή για κάποιον που ενδεχομένως είναι σε off-season, δεν τον νοιάζει τόσο πολύ τα μάκρος κλπ. Είναι μια χαρά. Αλλά για κάποιον πιο προχωρημένο δεν θα την πρότεινα. Γιατί περιέχει και αρκετή λακτόζη, οπότε είναι λίγο στο στομάχι, δεν κάθεται τέλεια, ας πούμε. Μετά είναι η isolate. Αυτή είναι με donuts. Δεν την έχω δοκιμάσει, αλλά παίζει να είναι ωραία. Λοιπόν, isolate. Πολύ ανώτερη από την απλή whey. Πολύ ανώτερο ποσοστό πρωτεΐνης, δηλαδή μπορεί να βρεις και να έχει και 90% πρωτεΐνη στα 100 γραμμάρια. Πολύ λιγότερα λιπαρά, πολύ λιγότεροι υδατάνθρακες, πολύ λιγότερη λακτόζη. Υπάρχουν και μερικές που είναι και χωρίς λακτόζη, ελάχιστες βέβαια. Σου κάθεται πολύ πιο ελαφριά στο στομάχι και είναι σαφώς ιδανικότερη για δίαιτα γιατί έχει και πολύ χαμηλότερες θερμίδες. Βέβαια είναι πιο τσιμπημένη λίγο στην τιμή, λίγο αρκετά παραπάνω από τη whey, αλλά θεωρώ πως αξίζει και με το παραπάνω τα λεφτά της. Μετά είναι η hydro, την οποία ακόμα την ψάχνω. Βρήκαμε hydro, ψάξαμε και βρήκαμε. Hydrolyzed, δηλαδή λίγο σαν την ISO. Δηλαδή, εγώ θα τις έβαζα μαζί στην ίδια κατηγορία. Απλά τη hydro, δηλαδή μετά την προπόνηση, είναι η καλύτερη στιγμή για να την πάρεις. Είναι ιδανική, ξέρω εγώ. Ναι, είναι ιδανικότερη για μετά την προπόνηση γιατί μπρο είναι, τι να σου πω, την πίνεις και είναι διχωνευμένη. Διχωνεύεις πανεύκολα. Είναι πιο ελαφριά μορφή. Μετά έχουμε τις όγκου. Αυτές δεν έχουν και πολύ πρωτεΐνη, περισσότερες η αλήθεια είναι. Δηλαδή, πιο πολύ θα πάρεις carbs και υδατάνθρακες. Αυτές που έχει 58 γραμμάρια υδατάνθρακα στα 100. Εσύ την προτείνεις, ας πούμε, σε κάποιον ο οποίος είναι πάρα πολύ αδύνατος ή πάρα πολύ αρχάριος και δεν μπορεί να πάρει κιλά με τίποτα, αλλά όχι να τρώει 2.000 θερμίδες, να έχεις δοκιμάσει όντως να φας πολύ και να μην μπορείς να πάρεις κιλά και να ψάχνεις μια εύκολη λύση. Έλα, πάρει μια πρωτεΐνη όγκου, αλλά και πάλι για μένα συνδυάσαι την με μια whey. Δηλαδή, βάλε και όγκου, αλλά βάλε και λίγο whey γιατί είναι πολύ χαμηλή η πρωτεΐνη που θα πάρεις από αυτήν. Και τέλος είναι η καζεΐνη. Δεν την πιάσω γιατί είναι στο Θεό. Είναι η πιο αργής απορρόφηση σε πρωτεΐνη. Νομίζω κάνει μέχρι και 7 ώρες να απορροφηθεί. Το timing θα την πάρεις είναι πριν τον ύπνο, ιδανικότερα, σίγουρα όχι μετά την προπόνηση. Εντάξει, εγώ δεν χρησιμοποιώ καζεΐνη, η αλήθεια είναι. Προτιμώ δηλαδή να φάω λίγο γιαούρτι το βράδυ με απλή whey παρά να πάρω ξεχωριστά ένα κυβότιο μόνο καζεΐνη για πριν τον ύπνο. Αυτά με τις πρωτεΐνες, νομίζω τα καλύψαμε όλα. Πάμε στο Βασιλιά, στην κρεατίνη. Πιάσω ποια να πιάσω? Πιάσω την Evogen. Εντάξει, μία την έχουμε. Καλά, βασικά είναι άπειρες, δεν ξέρω. Αλλά πιάσω την πιο καλή, την πιο ποιοτική. Λοιπόν, κρεατίνη, εντάξει, νομίζω
ο βασιλιάς των συμπληρωμάτων. Οποιοςδήποτε ασχολείται με βάρη για μένα πρέπει να παίρνει κρεατίνη. Καλά, όχι μόνο με τα βάρη. Ναι. Γενικά, οποιοδήποτε αθλείται για μένα πρέπει να παίρνει κρεατίνη. Το ωφέλει άπειρα, βοηθάει στη δύναμη, βοηθάει στην ειδική ανάπλαση, βοηθάει στην ανάρρωση, στην ξεκούραση. Χίλια δυο. Είναι το πιο μελετημένο συμπλήρωμα. Έχουν γίνει οι πιο πολλές έρευνες και μελέτες πάνω σε αυτό. Είναι 100% safe. Όχι, δεν είναι αναβολικό. Μπορείς να πάρεις κανονικά κρεατίνη. Τώρα, ποια κρεατίνη να επιλέξεις? Μόνο hydrate, μόνο υδρική ή macronized, οι οποίες είναι οι πιο ελαφριές, να το πούμε, και πιο άμεσα απορροφήσιμες πηγές κρεατίνης. Αυτά. Και το ένα συμπλήρωμα τώρα που βγαίνει συνέχεια που το ακούω, τι είναι η μπερμπερίνη? Μπερμπερίνη. Πού είναι η μπερμπερίνη? Νάτι, λοιπόν, εδώ είσαι. Έχουμε JP και σπλαμενίτς. Θα πάρω σπλαμενίτς. Γιατί αυτή χρησιμοποιώ. Λοιπόν, μπερμπερίνη. Η αλήθεια είναι πως είναι πάρα πολύ καλό συμπλήρωμα. Τελευταία έχει γίνει χαμός. Όχι άδικα, θα πω εγώ. Ειδικά άμα είσαι σε δίαιτα, είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο που μπορεί να σε βοηθήσει να χάσεις κιλά. Πρόσεχε, δεν θα χάσεις κιλά αν πάρεις μπερμπερίνη. Δεν την παίρνεις και χάνεις κιλά. Απλά μπορεί να σε βοηθήσει μαζί με τη διατροφή σου να χάσεις κιλά, καθώς βοηθάει το να μειωθεί η αντίσταση στην ινσουλίνη. Οπότε ρυθμίζει τη γλυκόζη στο αίμα και ιδανικά να την πάρεις σε γεύματα που έχουν υδατάνθρακα. Εγώ τη χρησιμοποιώ όλο τον χρόνο. Παίρνω γύρω στα 2.000 mg, που είναι λίγο 4 κάψουλες, με τα βασικότερα γεύματά μου που έχουν το πιο πολύ υδατάνθρακα. Λοιπόν, αυτή είναι και η μπερμπερίνη. Θες να πούμε για τα αμινοξέα, να χωρίσουμε λίγο EA, BCA που έχει γίνει ψηλός χαμός. EAA. Θα πιάσω το JP. Δεν είναι και μεγαλύτερη συμπαθιά μου, αλλά. Αμινοξέα, κοίτα, δεν θεωρώ πως είναι απαραίτητα. Δηλαδή, άμα έχεις σίγουρα υψηλή πρωτεΐνη στη διατροφή σου, δεν νομίζω ότι χρειάζεται αμινοξέα. Νομίζω είναι πιο πολύ πλασίμπο τα αμινοξέα, ότι και καλά πας προπόνηση, μέσα στην προπόνηση πάρα αμινοξέα. Πολλοί το έχουν κρατήσει και για να έχουν μια γεύση στο νερό. Αυτό πήγα να σου πω. Μόλις τώρα αυτό θα λέω. Ότι θες τόσο πολύ να πάρεις γεύση, βάλε ένα μπολερό μέσα, ρε μπρο. Ξέρω εγώ, βάλε. Πιέσε ένα Powerade, κάτι για να πάρεις μερικά carbs, θα σε βοηθήσουν και στην προπόνηση. Και σίγουρα βοηθάνε στην πρωτεϊνοσύνθεση, αυτό δεν μπορεί να αμφισβητηθεί, έτσι. Και θα σου λέγω ότι άμα κάνεις μια μεγάλη προπόνηση, δηλαδή κάνεις π.χ. βάρη και κάνεις και αερόβιο. Οπότε πάνω κάτω θα λείπεις στην προπόνηση ένα 3ωρο. Αν συνυπολογίσουμε ότι έχεις φάει 2 ώρες πριν την προπόνηση, άρα 2 ώρες συν 3 ώρες η προπόνηση, οπότε μέχρι να ξαναφάς περνάει ένα 6ωρο, εδώ θα σου λέγω ότι OK, πάρα αμινοξέα γιατί λειτουργούν σαν γέφυρα από το pre-workout μέχρι το post-workout που θα φας. Τώρα η διαφορά των EAA με τα BCA είναι ότι τα EAA είναι τα αμινοξέα, τα απαραίτητα που χρειάζεται το σώμα για να κάνει πρωτεϊνοσύνθεση. Τώρα μην τα πούμε όλα μαζί, δείξτε αν θέλεις, είναι όλα αυτά εδώ τέλος πάντων. Τα EAA και τα BCA είναι μόνο 3 αμινοξέα. Πού είναι, ρε μπρο? Είναι τόσα πολλά συμπληρώματα που πραγματικά χάνεσαι. Δηλαδή ψάχνεις να βρεις και 3 αμινοξέα τα οποία δεν επαρκούν μόνα τους για την πρωτεϊνοσύνθεση. Λευκίνη, ισολευκίνη και βαλίνη. Στην ουσία τα EAA περιέχουν μέσα τους τα BCA. Γιατί να επιλέξεις BCA, θα σου έλεγα μόνο εάν πας για προπόνηση νηστικός. Μόνο εκεί θα μπορούσαν να βοηθήσουν. Κατά τα άλλα τα θεωρώ ψιλοάχρηστα τα BCA. Πολλές πρωτεΐνες που βλέπουμε που έχουν μέσα BCAA είναι σε επαρκή δόση, είναι. Πολύ χαμηλή και στην ουσία είναι αυτά τα 3 αμινοξέα. Δεν σου χρειάζεται να πάρεις έξτρα, okay. Σίγουρα. Λοιπόν, είναι και Black Friday αυτή η εβδομάδα και παίζουν ακραίες προσφορές. Και εσύ πήγες στις είδες. Εσύ βασικά ήρθες και ψώνισες πριν βγάλουμε το βίντεο. Ναι, η αλήθεια είναι πως έχουμε τις καλύτερες προσφορές νομίζω από όλα τα συμπληρωματάδικα που έχω βρει στην Ελλάδα. Δηλαδή παίζουν κάτι τιμές ακραίες, κάτι Whey 50 ευρώ, 55, κάτι Biotech. Ναι, ISO 65 ευρώ, Net 25. Δεν νομίζω να. Και όχι ISO τώρα πια να είναι, ISO Biotech έτσι. Και JP είχε. Γενικά παίζουν προσφοράρες, όχι μόνο σε πρωτεΐνες, γιατί έχω πιάσει και σε κρεατίνες παίζουν προσφορές. Παντού. Όποιος θέλει μπαίνει μέσα, ψωνίζει. Συνεχίζουμε εμείς. Ήταν μια μικρή παύση αυτή. Λοιπόν, συνεχίζουμε με Omega-3. Θα πιάσω τα Supplement Needs, που είναι από τις πιο ποιοτικές εταιρείες σίγουρα. Omega-3. Τι κάνουν τα Omega-3? Βοηθάνε full την καρδιά, καρδιακή υγεία, μειώνουν τη χολυστερίνη, τα τριγλιερίδια. Πολύ σημαντικό συμπλήρωμα. Και στην υγεία του εγκεφάλου βοηθάνε. Τώρα. Έχουμε και περισσότερη. Κοίταξε. Πολύ ψάρι στην τροφή τους, πόσο ψάρι να φας? Θα φας σολομό, θα φας που έχει full Omega-3 ο σολομός, αλλά μπρο, δύσκολα είσαι τώρα. Δηλαδή εντάξει, θα πάρεις τα Omega-3 από το ψάρι, αλλά θα τα πάρεις 1-2 φορές τη βδομάδα max. Αποκλείεται παραπάνω. Οπότε σίγουρα όλοι χρειαζόμαστε ένα έξτρα συμπλήρωμα. Τώρα τι να προσέξεις στα Omega-3, επειδή έχω πιάσει και αυτά, να έχουν υψηλά μιλιγκράμμ σε EPA και DHA, ειδικά σε DHA. Τα συγκεκριμένα έχουν πάρα πολύ. Είναι λίγο πιο τσιμπημένα βέβαια, αλλά στη συγκεκριμένη κατηγορία συμπληρωμάτων, ό,τι πληρώνεις παίρνεις. Βέβαια, εδώ πέρα να προσθέσουμε ότι καλά και τα ψάρια παίρνεις Omega-3, αλλά ειδικότερα ψάρια που είναι πολύ πλούσιοι Omega-3, σολομός, τόνος κλπ. Είναι επίσης πολύ ψηλά και σε βαρέα μέταλλα. Οπότε για μένα, άμα να συγκρίνεις από που να πάρεις το Omega-3 σου από το ψάρι, από το συμπλήρωμα,
1000 φορές από το συμπλήρωμα. Φύγαμε το Omega 3, πολυβιταμίνη. Κοίταξε, πολυβιταμίνη. Σίγουρα όσο καλή και να είναι η διατροφή σου, όσο πιο πολλές πηγές τροφών και να έχεις, σίγουρα δεν μπορείς με τίποτα να καλύψεις όλα τα βασικά μέταλλα, ιχνοστοιχεία και βιταμίνες που χρειάζεσαι μόνο το φαγητό. Οπότε θα πρότεινα για οποιονδήποτε, ακόμα και να μην γυμνάζεσαι, θα σου πω εγώ ότι μια καλή πολυβιταμίνη κάθε μέρα, μια κάψουλα με το γεύμα σου το πρωί σίγουρα θα σε βοηθήσει. Τώρα τι να προσέξεις, σίγουρα να πάρεις μια πολυβιταμίνη η οποία είναι π.χ. τυχαία τώρα σαν αυτή εδώ. Δηλαδή όλα αυτά εδώ είναι μέσα βιταμίνες και μέταλλα. Να είναι δηλαδή πλήρης, να έχει μέσα πολλά. Αυτό και από εδώ. D3K2. D3K5, τι είναι αυτά, Λοιπόν, D3 βασικό συμπλήρωμα. Κοίταξε, σίγουρα πρέπει να προσέχεις να είναι μαζί με K2. Και για ποιο λόγο? Γιατί άμα πάρεις και την D3 δεν την απορροφήσεις ποτέ. Το K2 βοηθάει πάρα πολύ στην απορρόφηση της D3. Η αλήθεια είναι πως ζούμε σε μια χώρα που έχει πολύ ήλιο. Οπότε το καλοκαίρι έχουμε καλά επίπεδα D3 οι περισσότεροι όσο είμαστε έξω. Το χειμώνα σίγουρα όλοι χρειάζονται να πάρουν D3. Αν πας και κάνεις εξετάσεις χειμώνα, η D3 σου είναι σίγουρα κατεβασμένη. Και όσο μάθεις ρεμπρό όλη μέρα στον ήλιο και κάνεις ηλιοθεραπεία και το χειμώνα. Για μένα είναι όλο το χρόνο, year around. Ναι, D3, year around, όλο το χρόνο non-stop. Άρα εντάξει, μην το παρακάνεις. Δηλαδή, αν έχεις ήδη υψηλή την D3 σου, μην μπαίνεις και έκτα συμπλήρωμα, αλλά πάντα το τσεκάρεις με εξετάσεις. Δεν μπορείς να ξέρεις αλλιώς. Όταν με K2 για να γίνει σωστή απορρόφηση, οπωσδήποτε με K2. Δηλαδή, έχω δει μερικά συσκευάζοντα που είναι σκέτη D3, άχρηστο για μένα. Τι να προσέξεις όταν πας να αγοράσεις μια D3, σίγουρα τα IU. Δηλαδή, αντίστοιχα σε μιλιγκράμμ που λέμε, τα IU, η συγκέντρωση που έχει. Σίγουρα να προσέξεις να είναι σίγουρα πάνω από 2 με 3.000 IU. Τώρα, το να πάρεις μια D3 η οποία είναι 500 IU, πρέπει να κουμπώνεις 10 χάπια για να πιάσεις τη δοσολογία. Δεν βολεύει. Π.χ. αυτή τώρα 3.000 IU. Δηλαδή, έχεις ξεμπερδέψει με μια κάψουλα σοκολέ. Αυτό, να προσέξεις να έχει υψηλά IU και να είναι σίγουρα μαζί με K2. Πώς το λένε στα ελληνικά το μπισκύκλινι? Δυσγλυκινικό. Συνεχίζουμε το tour μας στα βασικότερα συμπληρώματα με ένα από τα επίσης πάρα πολύ βασικά συμπληρώματα, το μαγνήσιο. Μαγνήσιο, εντάξει, φοβερό συμπλήρωμα, βοηθάει στην αποκατάσταση, στη μείωση του άγχους, του στρες, βοηθάει πάρα πολύ στον ύπνο, ειδικά σε διαστή μαζί με ψευδάργυρο. Πάρα πολύ καλό, super συμπλήρωμα. Άμα θέλεις συγκεκριμένα να πάρεις από το μαγνήσιο τα ωφέλη της ανάρρωσης, της μείωσης του στρες και του καλύτερου ύπνου, να επιλέξεις δυσγλυκινικό. Είναι δύσκολες λέξεις. Να επιλέξεις δυσγλυκινικό μαγνήσιο. Εδώ πέρα, επειδή είναι στα αγγλικά, θα το βρεις σαν bisglycinate. Ενώ άμα θες να πάρεις το μαγνήσιο, κυρίως επειδή υποφέρεις από κράμπες, ειδικά εμείς όταν κάνουμε αγωνιστικό bodybuilding τελευταίες εβδομάδες υποφέρουμε από κράμπες, τότε σε εκείνη την περίπτωση να επιλέξεις κυτρικό μαγνήσιο. Είναι διαφορετικό είδος, είναι ειδικευμένο και δρά πάνω στις κράμπες. Σταματάς το άλλο και παίρνεις αυτό δηλαδή. Μπορείς και τα δύο μαζί, αλλά σίγουρα ξεκινήσεις το κυτρικό. Αυτά τα. Πώς το λέγεται? Ριζάλευρα. Βλέπω τα σακούλια, ναι. Παίζει να είναι το πιο viral συμπλήρωμα. Παίζει να είναι το πιο viral συμπλήρωμα φέτος. Που δεν είναι καν συμπλήρωμα. Φαγητό είναι τέλος πάντων, αλλά. Καλά, τα παιδιά έχουν ποικιλία. Καλά, έχει 300 εταιρείες, δεν ξέρω να διαλέξει. Κοίταξε, εντάξει, τώρα αυτό δεν έχει και πολλά να πούμε. Είναι στην ουσία τρόφιμο, αντικατάσταση υδατάνθρακα, θα το πω εγώ. Αντί να βάλεις ρύζι, πατάτα, ψωμί, βάζεις ριζάλευρο. Το καλό που σου προσφέρει είναι ότι μπορεί να έχεις 5 γεύματα, π.χ. να κάνεις 5 ριζάλευρα, ένα σοκολάτα, ένα μπανάνα, ένα φράουλα, ένα. Έχεις πολλή ποικιλία, έχεις μια πολύ ωραία γεύση, γιατί κάποια ριζάλευρα έχουν τρομερή γεύση. Οπότε στην ουσία απολαμβάνεις πολύ το γεύμα σου. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι όταν έκανα δίαιτα, είχα σίγουρα 2-3 γεύματα που ήταν ριζάλευρο. Γιατί όταν κάνω δίαιτα θέλω πάρα πολύ να φάω γλυκό. Και αυτό δηλαδή πραγματικά μου μηδένιζε τα cravings για γλυκό. Οπότε, ναι, σίγουρα για μένα είναι μεγάλο hack, μεγάλο εργαλείο στη διατροφή το ριζάλευρο. Τι άλλο θες να πούμε? Τα έχουμε πιάσει, τα έχουμε πάρει pre-workout. Εντάξει, δεν είναι must το pre-workout. Ας πούμε, εγώ τώρα έχει ένα μεγάλο διάστημα που κάνω προπόνηση χωρίς pre-workout πλέον. Γιατί έχω φτάσει λίγο στα όρια με το bulk, με το στομάχι μου και το νιώθω λίγο βαρύ, η αλήθεια είναι. Αλλά στη δίαιτα στη δίαιτα δεν έβαζα προπόνηση χωρίς pre-workout. Δεν έβγαινε με τίποτα. Σίγουρα βοηθάει. Έχω πιάσει και το πιο βαρύ, την μπόμπα εδώ. Τι να προσέξουν, κοίτα, βασικά αναλόγως τι θες. Είναι κάποιοι που δεν θέλουν καφεΐνη. Οπότε υπάρχουν τα non-steam pre-workouts, τα οποία δεν έχουν καφεΐνη και πιο συγκεκριμένα για μένα αυτά τα χρησιμοποιούν άτομα τα οποία κάνουν προπόνηση πιο αργά το βράδυ. Γιατί η αλήθεια είναι πως άμα πάρεις ένα δυνατό pre-workout με πολλή δόση καφεΐνης το απόγευμα προς το βράδυ, χαίρετα τον ύπνο σου, δεν μπορεί να κοιμηθείς ποτέ. Ενώ άμα θες κάτι για πιο νωρίς μες την μέρα, σίγουρα πάρε κάποιο που είναι full
full σε καφέινη. Κοίτα, δεν είναι must, σίγουρα βοηθάει. Να προσέχεις ότι με τη δοσολογία λίγο εμένα πολλές φορές αν έχω μεγάλη προπόνηση ενώ με τσιτώνει full μπαίνω στην προπόνηση τίγκα, μετά όσο περνάει η ώρα και τελειώνει η προπόνηση σιγά σιγά και με αφήνει. Σίγουρα μην εθιστείς σε αυτά, γιατί αν εθιστείς δεν θα σε πιάνει τίποτα, μετά θα χρειάζεται να παίρνεις υπερδοσολογίες για να νιώσεις την τσίτα και το πιάσιμο, οπότε με μέτρο θα πω εγώ και μόνο όταν πραγματικά χρειάζεσαι, γιατί μετά από ένα σημείο γίνεται λίγο στον εγκέφαλο λίγο πλασίμπο ότι πρέπει να προπόνηση, πρέπει να πάω pre-workout. Δεν πάω χωρίς pre-workout. Μπορείς να πας προπόνηση και να αποδώσεις και χωρίς pre-workout, πίστεψε με. Κάτι που μου γυάλισε τώρα και θέλω να τα φάω όλα. Εδώ πέρα τι γίνεται αυτά. Εντάξει, κοίταξε. Είχε γίνει και τα σιρόπια. Τα σιρόπια, όλα. Κοίτα, αυτά όχι. Αυτά όχι, γιατί αυτά, ρε φίλε, αυτά είναι σαν πραλίνες. Απλά έχουν και πρωτεΐνη. Δηλαδή στην ουσία είναι σαν να παίρνω μερέντα, νουτέλα, ξέρω εγώ, και να βάζω και πρωτεΐνη μέσα. Κάποια είναι και χωρίς ζάχαρη, νομίζω. Αυτά που θα σου πω εγώ ότι μπορείς να τρως άφοβα είναι αυτά εδώ. Τα σιρόπια. Αυτό είναι ketchup, sweet chili, ξέρω εγώ, Caesars, KitKat, Oreo. Βοηθάνε να νοστιμήνει πολύ το γεύμα σου. Δηλαδή σίγουρα το να βάλεις π.χ. τώρα σε ένα άγευστο κοτόριζο μια σως sweet chili, η οποία έχει 3 θερμίδες, 100 γραμμάρια, τίποτα. Απλά πολλοί το χάνουν, δηλαδή το χάνουν όντως με τις σάλτσες και τα τυγκάρουν, ξέρω εγώ. Και εντάξει, πολλά γλυκαντικά. Δεν είναι ό,τι κάνει το στομάχι σου, θέλει λίγο προσοχή. Πάρε ένα σιροπάκι γλυκό, ένα αλμυρό, στο κάθε γεύμα σου βάλει 10 γραμμάρια πάνω, ίσως να πάρει λίγο τη γεύση. Μέχρι εκεί, μην το παρακάνεις. Αλλά σίγουρα βοηθάνε. Λοιπόν, και κλείνουμε το tour στα συμπληρώματα με ένα άλλο αναβολικό viral συμπλήρωμα. Πολύ viral γι' αυτό. Καλά, πλέον όχι τόσο. Ναι, πιο παλιά έχει γίνει ντόρος τρελός, φίλε, με το ashwagandha. Ναι, το ashwagandha εννοούμε. Βότανο είναι στην ουσία. Καλό συμπλήρωμα. Έχουν δείξει έρευνες ότι βοηθάει στη διαχείριση του άγχους και του στρες. Μειώνει τα επίπεδα κορτιζόλης, αφού μειώνει και το άγχος και το στρες. Βοηθάει στην καλύτερη ποιότητα ύπνου, στην καλύτερη μυϊκή αποκατάσταση και ρυθμίζει καλύτερα τα επίπεδα ζαχάρου στο αίμα. Όλα αυτά βέβαια τα έχουν δείξει έρευνες, έτσι. Κοίταξε, άμα θες για μένα ένα πολύ πλήρες και καλό stack ξεκούρασης, ανάρρωσης και καλού ύπνου, το μαγνήσιο που σου ανέφερα πριν, με ashwagandha και ίσως και λίγη μελατονίνη. Νομίζω με αυτά τα τρία και με ένα ψευδάργυρο για τον ύπνο είσαι μπόμπα. Βέβαια, όλα αυτά που σου έχω πει μπορείς να τα βρεις σε ένα συμπλήρωμα, έτσι. Έχω και τυχαία αυτό τώρα, το Sleep Stack, το οποίο τα έχει μέσα σχεδόν όλα. Αυτά νομίζω έχουμε καλύψει ένα πολύ μεγάλο εύρος συμπληρωμάτων. Τώρα, βέβαια, σίγουρα δεν γίνεται να τα πούμε όλα. Δηλαδή, συγχωρέστε μας αν έχουμε ξεχάσει κάποια, που είναι λίγο πιο εξεζητημένα. Μπορείτε να αφήσετε στα σχόλια ερωτήσεις για κάποια άλλα συμπληρώματα και να απαντήσω στα σχόλια οποιαδήποτε απορία μπορεί να προέκυψε από το βίντεο. Νομίζω κάπου εδώ είμαστε κομπλέ, έχουμε εξηγήσει τα πάντα. Οπότε αφήστε μας like. Το βασικό, είμαστε στο Match Brothers. Μην ξεχάσετε να χρησιμοποιήσετε το κωδικό BRAT10. Όχι στην Black Friday, γιατί δεν ισχύει, έχουμε προσφορές στην Black Friday. Αλλά από το Σάββατο και μετά μπορείτε να βάλετε το κωδικό BRAT10 για να πάρετε 10% στις παραγγελίες σας και να με στηρίξετε. Η στήριξη είναι πολύ μεγάλη μέχρι στιγμής και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ λοιπόν να πω να αφήσετε like στο βίντεο, να κάνετε subscribe στο κανάλι, βοηθάει πάρα πολύ το subscribe. Αφήστε σχόλια, βάλτε καμπανάκι και τα λέμε στο επόμενο.